Γεια σας. Πολλοί άνθρωποι έχουν πόνο στη μέση, οσφιαλγία ή και ισχυαλγία, δηλαδή πόνος που αντανακλάει και στο πόδι. Τις περισσότερες φορές που είναι σε ύπτια θέση, ξάπλα και θέλουν να σηκωθούν, επιδεινώνουν την κατάσταση. Γιατί δεν σηκώνονται σωστά, λογικά. Εγώ θα σας δείξω τον τρόπο, τον φυσιολογικό που πρέπει να σηκωνόμαστε όταν έχουμε πόνο στη μέση, για να μην μεγαλώνουμε το πρόβλημα. Ξαπλώνω ανάσκελα και σε αυτή την περίπτωση εγώ έχω πόνο στη μέση. Οι περισσότεροι σηκώνονται έτσι ακριβώς. Η μέση μου. Και επιδεινώνουν την κατάσταση. Εγώ θα σας δείξω το σωστό τρόπο. Πονάει η μέση μου και είμαι σε ύπτια θέση. Με χτυπάει, λέμε, στο δεξί πόδι άμα είναι ισχυαλγία ή οσφιαλγία στη μέση. Τι κάνω? Λυγίζω το αριστερό το πόδι, περιστρέφω τον κορμό προς αυτή τη μεριά, την ώρα που θέλω να σηκωθώ πιέζω με το δεξί αγκώνα εδώ, σμπρώχνω και με το άλλο χέρι και κατεβάζω τα πόδια ήρεμα, λογικά. Η επόμενη κίνηση είναι πάω λίγο το σώμα μπροστά και σηκώνομαι ήρεμα. Αυτό. Τόσο εύκολα, τόσο απλά. Το ξαναδείχνω χωρίς να μιλάω σε αυτή την περίπτωση. Οκ. Ήπια θέση. Γύρω το πόδι. Περιστρέφω τη λεκάνη. Πιέζω με τον αγκώνα και με το χέρι και σηκώνω. Αυτά. Καλή σας ημέρα, κύριοι. Προσέχουμε για να έχουμε.